Κάτι μη είπες. Κάπου σε κανόνι το. Του βρες φωτογραφία. Του Ματίας είναι. Νερό είναι. Είναι στίφες. Ναι. Το έχω κάνει. Και βγάλει σουτάκι. Το έχω κάνει σουτάκι. Περίμενε, το τραγουδάμε. Κεράκι, από εκείνη την πλευρά να φαίνεται τη φωτογραφία. Ναι. Να φαίνεται το πέντε. Τι σπάτη λέει τούτο. Λοιπόν, Κι εγώ είμαι 5. να ζήσεις ευγενία και χρόνια πολλά, μεγάλη να